γουστάρει η γκόμενά μου να πάει με λεωφορείο. Δεν γουστάρω, ρε. Μπορεί να μην έχει να ζήσει, ρε, η κακομοίρα. Κακομοίρα και θα τα φτιάξω εγώ με την κακομοίρα. Εγώ θα τα φτιάξω με την καλομοίρα. Είμαι ο τύπος εγώ που θα πάω με την ξυπόλυτη του λεωφοριατζού. Ρε, δεν ξέρει καμιά φορά τι συμβαίνει. Μπορεί να σου τύχει καμιά στραβή. Κάνα έρωτα στραβό. Στραβός έρωτας. Στην τρίτη βόλτα, άμα δεν δω εγώ. Πώς το λένε, τσαντάκι Louis Vuitton και πορτοφόλι Gucci, μιλάμε, έχει φύγει η γκόμενα με τον προαστιακό. Τώρα το μάθα και το λέω προαστιακός. Δηλαδή, εραστής δυτικών προαστίων τι σου λέει. Δεν μου λέει τίποτα. Εγώ είμαι εραστής βορείων προαστίων. Πηδό, ψυχικό, φιλοθέη, εκάλη και φυσιά, τέλος. Μαρούσι. Μαρούσι δεν είναι καθαρά βόρεια, είναι μπασταρδεμένα. Άσε με, ρε. Εγώ που τα έχω πλέξει με μία από το χαλάνδρι. Χαλάνδρι, ρε, εσύ πες της να μετακομίσει τώρα. Τη στόπα, ρε, τη στόπα, μου κόψε, τη στόπα. Σου κόψε και τι σου πέφτει. Μου λέει ότι οι γονείς σου σκέφτονται, λέει να μετακομίσει κάνα χρόνο. Σε ένα χρόνο, κάντε με ένα φραπηδηματάκια. Η γκόμενα δεν λέει. Όχι, ρε, εσύ λέει, ρε, και από σώμα λέει και από μυαλό λέει μπλα μπλα καλό. Η γκόμενα, άμα δεν λέει, ό,τι και να λέει, δεν λέει. Και τι να κάνω, ρε, εσύ τώρα, να τη χωρίσω, αυτή γουστάρω. Να πει, πάρ τη τηλέφωνο, να πες, η οικογένειά μου έχει απαγορεύσει να κάνω σχέσεις με χαλάνδρι. Μεγάλη κοπέλα είναι, θα καταλάβει, υπάρχουν και ανάγκες. Κάτσε εγώ, περίμενε, δεν είναι κάτω χαλάνδρι. Είναι πάνω χαλάνδρι. Πάνω είναι, ναι. Μίλα, ρε, αυτά είναι βασικά. Άμα είναι πάνω χαλάνδρι, ένα περιθώριο, δώσ' το. Πολύ πάνω. 2 μήνες. 2 μηνάκια της δίνω, αλλιώς την έκανα. Ρε, εσύ είμαστε μεγάλοι, πρέπει να παίρνουμε αποφάσεις. Εγώ πήρα, ρε, εσύ, μια τέτοια απόφαση. Τι? Σήμερα την πήρα. Λέω, είμαι στουρνός, θα πάω να γραφτώ στο ανοιχτό πανεπιστήμιο. Υπάρχει κλειστό. Για να υπάρχει ανοιχτό θα υπάρχει κλειστό. Και τι πας, το βρίσκεις κλειστό και φεύγεις. Μάλλον. Ρε, εσύ, και εσύ γιατί πας στο ανοιχτό. Γιατί δεν έχω σπουδάσει, ρε. Όσοι δεν έχουν σπουδάσει μπορούν να πάνε στο ανοιχτό πανεπιστήμιο. Να σου πω, όταν κλείσει αυτό, θα έρθω κι εγώ να είμαστε συμφοιτητές. Θέλω να κάνω ένα πανεπιστήμιο, αλλά να είναι κλειστό, πολύ κλειστό. Χρειάζεται, ρε, χρειάζεται. Ένα πτυχίο χρειάζεται. Θα μου πάρει ο πατέρας μου 2 πτυχία, ντάν, από το Λονδίνο, ρε, εσύ. Τι ώρα πάμε για κλάμπινγκ σήμερα? Πάμε σήμερα, όχι νωρίς, να πάμε 3-4 η ώρα, ας πούμε. Τα ποια θα έρθεις? Θα έρθω με την κόμενα που γνώρισα στο PJs, ρε, εσύ. Φοβερή κόμενα, η οποία είναι τυπάκι, τρελό, μου πάει, είναι κάποια αυτή. Ποια ρε εσύ, αυτή που σας είδα από μακριά που μιλάγατε? Ναι, ρε, εσύ. Ποια ρε εσύ, Πιστέλα? Είναι τόσο γνωστή, ρε, εσύ. Η Στέλλα. Ποια είναι, ρε, εσύ, η Αρτουά. Ποια Αρτουά, ρε εσύ, η Στέλλα του λεωφορείου ήτανε. Ποιο λεωφορείο, πώς κατεβάζει την κουβέντα έτσι, ρε, εσύ. Τι λες, ρε εσύ, προχθές δεν πιάσανε 2 Αλβανοί ένα λεωφορείο και κράτησαν ομήρους. Η Στέλλα είναι ο Όμηρος. Όμηρος, τι λες, εσύ. Πάλι με την ιστορία έπλεξε, ρε, πούστη. Τι Όμηρος και Οδύσσεια, μια καρακορίτσι ήταν. Ο Όμηρος είναι αυτή. Τάκη μου, η Στέλλα είναι αυτή που ήταν στο λεωφορείο. Το πιστεύω, ρε, εσύ. Ποιος είναι? Η Στέλλα. Η Στέλλα. Λες το μικρό σου μόνο, πες το ολόκληρο. Η Στέλλα, η λεωφοριατζού. Μπες μέσα, Στέλλα. Γεια σου, Τζίμι. Γεια σου, Στέλλα. Να σου πω, έπρεπε να μου το πεις από την αρχή όλα. Ποια όλα? Τι έχεις στην τσάντα μέσα, εισιτήρια λεωφορείου,